Ακολουθήστε στο δελτίο ειδήσεων της Αλφα Τηλεόρασης. Πολιτικές εξελίξεις με φόντο τη νέα φορολογία αλλά και την εκλογή Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας. Η μερίδα μαθαίνουμε μαζί μέσα από την πράξη από το Κέντρο Διαβίου Μάθησης του Δήμου Δράμας. Καθαρισμός των δεξαμενών της Αγίας Βαρβάρας από το Σύλλογο Αυτοδητών. Μεγάλη επιτυχία σημείωσαν οι εκδηλώσεις του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγίας Παρασκευής. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το δελτίο ειδήσεων της Αλφα Τηλεόρασης. Από το Σεπτέμβριο αναμένονται οι όποιες σημαντικές εξελίξεις στο πολιτικό σκηνικό της χώρας, όπως επίσης και στις όποιες σημαντικές αλλαγές στις φορολογικές, σύμφωνα με τον αρθρογράφο της εφημερίδας Το Βήμα, Μιχάλη Αγραφιώτη. Παράλληλα, μιλώντας στην Αλφα Τηλεόραση, ο Μιχάλης Αγραφιώτης υπογραμμίζει πως με παρονομαστή την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας δεν αποκλείονται εκλογές μέσα στο μήνα Οκτώβριο. Το πρόσημο πλέον για τις πολιτικές εξελίξεις στη χώρα θα είναι η Διεθνής Έκθεση της Θεσσαλονίκης το Σεπτέμβριο, που ο Πρωθυπουργός, ο Αντώνης Σαμαράς, αναμένεται να διαμορφώσει κάποια από την πολιτική του, με την έννοια ότι οφείλει ουσιαστικά να πει στους πολίτες και στην ελληνική κοινωνία τι μέλει γενέστε από το Σεπτέμβριο και μετά σε ό,τι αφορά τη φορολογική πολιτική, την οικονομική πολιτική της χώρας αλλά και την ανάπτυξη. Κάποια από τα δεδομένα τα οποία δεν βελτιώνονται όπως βλέπουμε, μπορεί να έχουμε μια μικρή πτώση της ανεργίας, μπορεί να έχουμε κάποια σημάδια σε σχέση με το πλεόνασμα θετικά και με την έξοδο της χώρας στις αγορές. Όμως ένα μεγάλο αγκάθι που πρέπει να αντιμετωπίσει σύντομα η κυβέρνηση είναι η βιωσιμότητα του χρέους, όπου από ό,τι φαίνεται οι εταίροι το καθυστερούν και το τρενάρουν συνεχώς για να μας έχουν ουσιαστικά πολιτικά όμηρους. Τώρα από εκεί και πέρα υπάρχει ένα σενάριο το οποίο λέει ότι ενδεχομένως η κυβέρνηση να μην, βλέποντας ότι δεν βγαίνουν τα κουκιά για τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, να ακολουθήσει ένα σενάριο για να γίνουν προώρες εκλογές τον Οκτώβριο, αν δούνε ότι ανεβαίνουν απειλητικά τα ποσοστά του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί ανεβαίνοντας πολύ ο ΣΥΡΙΖΑ σε σχέση με τα υπόλοιπα κόμματα, σημαίνει ότι θα είναι πολύ κοντά στο να επιτευχθεί αυτοδυναμία Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο. Για να μην φτάσουμε με προτετελεσμένων γεγονότων, ίσως σκεφτούν να κάνουν πρόορες εκλογές τον Οκτώβριο για να μπορέσουν ουσιαστικά να μειώσουν αυτή τη δυναμική του ΣΥΡΙΖΑ, να προλάβουν αυτή τη δυναμική του ΣΥΡΙΖΑ και να κάνουν μια συγκυβέρνηση ποτάμι, Πασόκ, Νέα Δημοκρατία ξανά, δηλαδή με τρεις εναλλακτικές δυνάμεις, οι οποίες θα βρίσκονται στη Βουλή σύμφωνα με το δεδομένο των ευρωεκλογών του 2014. Είναι ένα ενδεχόμενο αυτό. Ένα άλλο ενδεχόμενο είναι πράγματι ο Αντώνης Σαμαράς να μπορέσει να βρει την πλειοψηφία, την απόλυτη πλειοψηφία των 180 ή και λιγότερων βουλευτών και τη Χρυσής Αυγής για να εκλέξει πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αλλά αυτό όμως είναι πλέον ένα σενάριο το ναι μεν μαθηματικά είναι εφικτό, όμως πολιτικά δεν είναι σίγουρο ότι θα πει. Γιατί πάρα πολλοί βουλευτές από τους ανεξάρτητους, τη μία λένε ότι μπορεί να ψηφίσουν πρόεδρο της Δημοκρατίας, την άλλη λένε ότι δεν μπορούμε να ψηφίσουμε πρόεδρο της Δημοκρατίας. Αυτό θα εξαρτηθεί και από ποιο θα είναι το όνομα. Αν είναι ο Κώστας Καραμαλής υποψήφιος πρόεδρος της Δημοκρατίας, τότε σίγουρα θα έχει κάποιους ανθρώπους ανεξάρτητες βουλευτές οι οποίοι έχουν φύγει από τη Νέα Δημοκρατία, θα τους έχει στο πλευρό τους για να τους στηρίξουν για πρόεδρο της Δημοκρατίας. Όμως αν είναι κάποιο άλλο πρόσωπο, δεν δέχεται ο Κώστας Καραμαλής να είναι πρόεδρος της Δημοκρατίας υποψήφιος, τότε νομίζω ότι θα βρεθεί ο Αντώνης Σαμαράς αδιέξοδο και οι εκλογές θα είναι βέβαιες. Τώρα από εκεί και πέρα περιμένουμε. Περιμένουμε να δούμε. Όπως είπαμε, το ορόσημο είναι ο Σεπτέμβριος, η Διεθνής Έκθεση της Θεσσαλονίκης. Εκεί θα φανεί η δυναμική της κυβέρνησης και αν τελικά ο Αντώνης Σαμαράς επιλέξει εκλογές προώρες ή αφήσει πάει μέχρι το Μάρτιο αυτή η ίδια κατάσταση. Μαθαίνουμε μαζί μέσα από την πράξη, ήταν ο τίτλος της ημερίδας που πραγματοποιήθηκε από το Κέντρο Διαβίου Μάθησης Δράμας στο χώρο πολλαπλών χρήσεων του Δημαρχείου της Δράμας. Χορηγός επικοινωνίας ήταν η Αλφα Τηλεόραση. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ στην αίθουσα πολλαπλών του Δήμου Δράμας για να αποχαιρετήσουμε το εκπαιδευτικό έτος 2013-2014. Το Κέντρο Διαβίου Μάθησης Δήμου Δράμας υλοποίησε στο σύνολο 270 εκπαιδευτικά προγράμματα και επιμορφώθηκαν πάνω από 2.500 εκπαιδευόμενοι.
Το γεγονός αυτό μας δίνει ιδιαίτερη χαρά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους εκπαιδευτές οι οποίοι αξιοποιήθηκαν για την εύρυθμη λειτουργία του έργου και βεβαίως να ευχαριστήσουμε όλους τους εκπαιδευόμενους που μας έδειξαν εμπιστοσύνη στο καινούριο μας ξεκίνημα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το Σεπτέμβριο με την υποβολή καινούριων αιτήσεων για τα προγράμματα εθνικής εμβέλειας και για επιπλέον προγράμματα τοπικής εμβέλειας που έχουν εγκριθεί και θα αρχίσουν να τρέχουν από Οκτώβριο. Γνωρίσατε στην ημερίδα του Κέντρου Διαβίου Μάθησης του Δήμου Δράμας με τίτλο «Μαθαίνουμε μαζί μέσα από την πράξη». Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που σας έχουμε σήμερα κοντά μας στην ημέρα αυτή αποχαιρετισμού και απολογισμού του εκπαιδευτικού έτους 2013-2014. Να τονίσουμε ότι χορηγός επικοινωνίας της σημερινής εκδήλωσης είναι η τηλεόραση του Αλφα Δράμας, την οποία ευχαριστούμε θερμά. Σήμερα θα αναδείξουμε το πνεύμα της διαβίου μάθησης μέσα από τα εκπαιδευτικά προγράμματα του Κέντρου Διαβίου Μάθησης του Δήμου Δράμας. Στη θεματική περιοχή των νέων τεχνολογιών και ειδικότερα της πληροφορικής, το Κέντρο Διαβίου Μάθησης ανέπτυξε όλα τα εθνικά προγράμματα που υπήρχαν στο πρόγραμμα από κεντρικά αυτή την περίοδο που μας πέρασε, το 2013-2014. Εμείς θα επικεντρωθούμε. Συγγνώμη τώρα αν είναι υπολογιστής και θα μας κάνει διάφορα τέτοια. Εμείς θα επικεντρωθούμε περισσότερο στην επεξεργασία κειμένου και διαδίκτυο. Απλά αξίζει τον κόπο να τα αναφέρουμε όλα και τα καινούργια τα οποία θα προσθεθούν το επόμενο διάστημα, γιατί αποτελούν ένα πλήρες πακέτο για αυτόν που θα ήθελε να εξοικειωθεί με τις νέες τεχνολογίες και να αποκτήσει νέες δεξιότητες. Για να δούμε μήπως και. Όχι, σου παρακαλώ το επόμενο. Ωραία. Επομένως, οι στόχοι του προγράμματος είναι η εξοικείωση με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, η γνωριμία με λειτουργίες του διαδικτύου. Γενικότερα, επομένως, στα τμήματά μας έρχονται άτομα τα οποία υπάρχει περίπτωση να έχουν ασχοληθεί παλιότερα με τους υπολογιστές, να έχουν περάσει κάποιες πιστοποιήσεις πριν από 5-10 χρόνια, ή επίσης να είναι νέοι και να έχουν τα παιδιά τους, ας πούμε, στη Γερμανία και να θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί τους ηλεκτρονικά, μια και το Skype και άλλες νέες υπηρεσίες του διαδικτύου δίνουν αυτή τη δυνατότητα. Και ένα βασικό επίσης στοιχείο του προγράμματος αυτού είναι η εξοικείωση με το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Το γνωστό email. Στα πλαίσια της εκπαίδευσης, όταν μιλάμε για διαβίου μάθηση και για ανθρώπους οι οποίοι είναι από 18 μέχρι 65, 70, 80 χρονών, πάντα μέσα στο πρόγραμμα, εκτός από την τυπική του κλασικού τύπου εκπαίδευση, μπορούμε να βάλουμε και διαφορετικές πινελιές, όπως είναι οι εργασίες. Επομένως, με συζήτηση μετά από τα 3-4 πρώτα μαθήματα και αφού έχουμε πάρει το φύλλο προσδοκιών από τους εκπαιδευόμενους, γίνεται κάποια συζήτηση, γίνεται κάποιος καταιγισμός ιδεών για το πώς θα μπορούσαμε στο αντικείμενο του προγράμματος του συγκεκριμένου που αναπτύσσεται εκείνη την περίοδο να κάνουμε μια εργασία και καταλήγουμε και αποφασίζουμε όλοι μαζί για το ποια θα μπορούσε να είναι αυτή, καλύπτοντας τις απαιτήσεις του εκπαιδευτή, δηλαδή το να μπορέσει μέσα από την εργασία να αναπτύξει νέες δεξιότητες στο αντικείμενο το συγκεκριμένο του προγράμματος, αλλά και να κινητοποιήσεις και τους πολίτες έτσι ώστε να αποτυπώσεις κάτι ενδιαφέρον για την περιοχή σου. Στο πρώτο τμήμα, γιατί όπως θα δείτε αυτό αναπτύχθηκε σε δύο προγράμματα, σε δύο τμήματα στο περασμένο έτος, δόθηκε η ιδέα στο να καταγράψουμε τις γειτονιές μας στη Δράμα. Επομένως, φτάσαμε στο να αναπτύξουμε υλικό και να κινητοποιηθεί όλη η ομάδα στο να βρούμε υλικό για τις γειτονιές μας. Και πώς έγινε αυτό? Έγινε με αναζήτηση πληροφοριών από φίλους, συγγενείς και οτιδήποτε άλλο, από ανθρώπους δηλαδή. Επίσης έγινε αναζήτηση φωτογραφικού υλικού. Στόχος ήταν και να αποτυπώσουμε την κατάσταση το 2013-2014 της γειτονιάς, έτσι ώστε να υπάρχει σε κάποιο ηλεκτρονικό αρχείο, αλλά και να αναζητήσουμε στο διαδίκτυο φωτογραφίες παλιές από την περιοχή ή από το υλικό που έχει ο καθένας στο σπίτι του, να ηλεκτρονικοποιήσουμε, δηλαδή να σκανάρουμε κάποιες φωτογραφίες και να τις εισάγουμε μέσα στο ηλεκτρονικό κείμενο. Επίσης, χρησιμοποιήσαμε τα εργαλεία από το διαδίκτυο, όπως είναι το Google Earth, το Google Maps, το Street View, που πριν από 2-3 εβδομάδες το Street View έχει ενεργοποιηθεί και στη Δράμα και μπορείς να βλέπεις τη γειτονιά σου. Το αυτοκίνητο της Google είχε περάσει από τη Δράμα το 2010-2011. Επομένως, οι γειτονιές 2010-2011 σε κεντρικούς δρόμους της Δράμας είναι αποτυπωμένες πλέον ηλεκτρονικά. Δηλαδή, μπορείς να πας και να δεις την πολυκατοικία, να δεις ορόφους, να τα δεις όλα.
Και φυσικά να δώσει διάφορες πληροφορίες από το πιο σημαντικό, θα δείτε, έχω επιλέξει δύο κείμενα λίγο παρακάτω, να δώσει αναμνήσεις ή πληροφορίες που θα μπορούσε να τις χρησιμοποιήσει κάποιος για να γνωρίσει καλύτερα τη γειτονιά. Φυσικά όλα αυτά σαν στόχο έχουν να καταγραφούν, επειδή ο βασικός στόχος του προγράμματος ήταν το Word, θα έπρεπε όλα αυτά να καταγραφούν σε ένα ηλεκτρονικό αρχείο Word. Και φυσικά οι εκπαιδευόμενοι να εξοικειωθούν με όλες αυτές τις τεχνολογίες σε όλη τη διάρκεια του προγράμματος, φτάνοντας σε ένα τελικό αποτέλεσμα. Το τελικό αποτέλεσμα ήταν 2-3 σελίδες σε Word, σε προτυποποιημένη μορφή, δηλαδή με κάποιο πρότυπο το οποίο είχαμε αναπτύξει και έπρεπε να το ακολουθήσουν όλοι. Και φυσικά με την εξέλιξη του προγράμματος, επειδή όπως είπα ήταν διαβίου μάθησης και κάποιοι εκπαιδευόμενοι είχαν κάποιες περισσότερες δεξιότητες, αναπτύξαμε και ρόλους. Δηλαδή κάποιοι ανέλαβαν το ρόλο του διαχειριστή, αυτού που συγκέντρωνε το υλικό, το επεξεργαζόταν και το έφερνε στην κατάλληλη μορφή ή έκανε απλά κάποιες ας πούμε αναβαθμίσεις στις εικόνες, στην ποιότητα των εικόνων και όλα αυτά τα πραγματάκια. Επομένως, μέχρι σήμερα έχουμε τρέξει για αυτό το προγραμματάκι σε δύο τμήματα. Οι περιοχές που έχουμε, οι γειτονιές και πλέον και τα χωριά, γιατί είχαμε εκπαιδευόμενους στο δεύτερο τμήμα που ζουν σε χωριά. Βλέπετε ότι οι γειτονιές και τα χωριά που έχουν καταγραφεί είναι ο Προφήτης Ηλίας, είναι Ακρόμη, Εργατικές Κατοικίες Νοσοκομείο, Αγία Τριάδα, Αγίος Παντελεήμονος, Αγία Σοφία, Πανόραμα, Άγιος Αθανάσιος Δράμας, 12 Απόστολοι, Ξεροπόταμος, Παλαιολόγου και Περικλέους, Δικαστήρια Γεωργίου Παπανδρέου. Εδώ βλέπετε και φωτογραφίες που μπορεί να έχουν βρει από το ίντερνετ για την περιοχή τους, μπορεί να το έχουν βρει στο Google Maps ή στο Google Earth, μπορεί να έχουν τραβήξει οι ίδιοι, γιατί κάποιες φωτογραφίες δεν υπάρχουν, ας πούμε, όπως είναι ο εξοραϊστικός σύλλογος στο Πανόραμα, όπως είναι διάφορες κατοικίες, δηλαδή κάποιοι φροντίσαν να φωτογραφίσουν την γειτονιά τους, να φωτογραφίσουν την κατοικία τους εν έτη 2013, το γήπεδο της Δόξας, εκκλησίες που όλοι γνωρίζουμε ότι είναι το κύριο σημείο αναγνώρισης μιας γειτονιάς, όπως είδατε και τα περισσότερα ονόματα των γειτονιών είναι αφιερωμένα σε εκκλησίες που βρίσκονται στην περιοχή αυτή, τα εκπαιδευτήρια και άλλα πολλά πράγματα στη Δράμα. Και εδώ έχω κρατήσει δύο επιλεγμένα κείμενα έτσι για να σας δείξω πόσο εντυπωσιάστηκα εγώ από αυτά που έβλεπα να έρχονται από τους εκπαιδευόμενους. Νομικά και ηθικά κολλήματα στη διαδικασία της αξιολόγησης των δημοτικών υπαλλήλων διαπιστώνει ο Δήμος της Δράμας, ο οποίος διαμέσου του επερχόμενου Δημάρχου Κυριάκου Χαρακίδη προχώρησε στη σύνταξη επιστολής προς το αρμόδιο Υπουργείο, η οποία και αποτελεί όπως φαίνεται δείγμα γραφής και κατεύθυνσης για το σύνολο των ΟΤΑ της χώρας. Σύμφωνα με έγγραφο, το οποίο φαίνεται ότι έχει κοινοποιηθεί τόσο στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, όσο και στο Υπουργείο Εσωτερικών, αλλά και στην ΚΕΔΕ και στην ΠΕΔ Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, με θέμα την εφαρμογή των σχετικών διατάξεων, όπως τροποποιήθηκε με άλλες διατάξεις του 2014 του νόμου επί της αξιολόγησης των δημοσίων υπαλλήλων, έχει προκαλέσει θύελλα αντιδράσεων. Όπως επισημαίνει ο Δήμαρχος της Δράμας Κυριάκος Χαρακίδης, ο παραπάνω νόμος παρουσιάζει μία σειρά από νομικά κενά, ενώ φαίνεται να έρχεται σε αντίθεση με κώδικα κατάστασης δημοτικών και κοινοτικών υπαλλήλων. Σύμφωνα με το έγγραφο, κατά την άποψή μας, υπάρχει τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή κόλλημα στην εκ μέρους των Δήμων υλοποίηση των τροποποιητικών του Προεδρικού Διατάγματος 3.18 του 92 διατάξεων του νόμου 4250 του 2014, και αυτό γιατί στην ουσία καταστρατηγείται η παράγραφος 2 του άρθρου 84 του νόμου 3584 του 7, στην οποία ορίζεται ότι με προεδρικό διάταγμα που εκδίδεται με πρόταση του Υπουργείου Εσωτερικών, μετά από γνώμη της ΠΟΕΟΤΑ και της ΠΟΠΟΤΑ, η οποία διατυπώνεται μέσα από αποθεσμία 30 ημερών, καθορίζονται οι περιπτώσεις κατά τις οποίες απαιτείται αξιολόγηση, τα κριτήρια αξιολόγησης, ο χρόνος, η συχνότητα, ο τύπος, η διαδικασία και τα όργανα αξιολόγησης, καθώς και τα δικαιώματα και οι εγγύησεις υπέρ των υπαλλήλων σε σχέση με αυτήν. Ο κ. Χαρακίδης θέτει και ζητήματα ηθικής στην εφαρμογή των όσων ορίζονται για την αξιολόγηση από τον επίμαχο νόμο, επισημένοντας πως υφίσταται σε αρκετούς Δήμους και συγκεκριμένα σε αυτούς που υπάρχει μετά τις πρόσφατες δημοτικές εκλογές αλλαγή της πλειοψηφούσας παράταξης και ένα πρόσθετο εξαιρετικά σημαντικό δίλημα ηθικής τάξεως. Δήμαρχοι και γενικοί γραμματείς που απέρχονται στο τέλος Αυγούστου μπορούν εύκολα και ενδεχομένως εύλογα να κατηγορηθούν για μεροληψία, ακόμα ίσως και εκδικητική στη σύνταξη της απόφασης του επιμερισμού των ποσοστών, η οποία κατά τη γνώμη μας είναι και η πλέον κρίσιμη φάση στη νέα διαδικασία αξιολόγησης που εισάγεται με διατάξεις του νόμου 4250 του 2014 στη δημόσια διοίκηση.
Σε άλλο σημείο της ίδιας επιστολής αναφέρεται πως δεν είναι δυνατόν να καλούν τα επερχόμενες δημοτικές διοικήσεις να εκκινούν διαδικασίες αξιολόγησης υπαλλήλων με υποχρεωτικά ποσοστά κλιμακωτής βαθμολόγησης. Διαδικασίες αξιολόγησης που αυτή τη φορά, σε αντίθεση με ό,τι ίσχυε στο παρελθόν, διαθέτουν έναν απόλυτα κρίσιμο και ενδεχόμενα καθοριστικό χαρακτήρα για το υπαλληλικό μέλλον των ίδιων των αξιολογούμενων. Τα μισθολογικά απασχόλησαν την τελευταία Γενική Συνέλευση του Σωματείου των Δημοτικών Υπαλλήλων, όπως επίσης και η αξιολόγηση. Κυρίως μετά τις πρόσφατες ανακοινώσεις από το κυβερνητικό στρατόπεδο για μισθολόγιο 2 ταχυτήτων στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Την Τρίτη είχαμε το απόγευμα την τακτική Γενική Συνέλευση του Συλλόγου στην αίθουσα κάτω εδώ του Δημαρχείου. Είχαμε την χαρά να φιλοξενούμε εδώ τον πρόεδρο της Εκτελεστικής Επιτροπής της ΠΟΕΟΤΑ, τον Θέμη τον Παλασόπουλο. Ήταν μια πρώτη τάξη ευκαιρία παρουσία του πρόεδρου της ΠΟΕΟΤΑ εδώ να συζητηθούν όλα τα θέματα του κλάδου, κυρίως τα ζητήματα τα οποία συζητήσαμε ήταν η αξιολόγηση η οποία τρέχει αυτό το χρονικό διάστημα, ο τρόπος της αξιολόγησης με τα υποχρεωτικά ποσοστά, κάτι στο οποίο αντιδρούν και εργαζόμενοι στην τοπική αυτοδιοίκηση και στο δημόσιο τομέα. Προσπαθήσαμε να αναλύσουμε το θέμα και να βρούμε τρόπους αντίδρασης κατά αυτής της αξιολόγησης. Και επίσης τα υπόλοιπα ζητήματα που αφορούν τον κλάδο μας, όπως είναι ο επανέλεγχος της μετατροπής όλων των συμβάσεων αορίστου χρόνου, διαδικασίες από τις οποίες προσπαθεί το Υπουργείο να ανακαλύψει πάλι αριθμό διαθεσιμότητων και απολύσεων. Ήταν μια θετική, μια καλή γενική συνέλευση και οι εργαζόμενοι νομίζω ότι και πληροφορήθηκαν για τα τρέχοντα ζητήματα και άκουσαν τον πρόεδρο της ΠΟΕΟΤΑ να αναλύει τα ζητήματα αυτά και να εκφράζει και τις απόψεις της Ομοσπονδίας που είναι πλέον επίσημες για το δικό μας κλάδο. Πραγματοποιήθηκε στην πόλη της Ξάνθης η πρώτη συγκέντρωση της νέας περιφερειακής δομής των ατόμων με αναπηρία που πλέον έχουν αποκτήσει φωνή και σε περιφερειακό επίπεδο ακολουθώντας τα πρότυπα του Καλλικράτη. Σας είχα ενημερώσει και πριν μια εβδομάδα, στις 22 του Ιούνιου, ημέρα Κυριακή, η ώρα 10.30 στην Ξάνθη. Στο ξενοδοχείο Μιλάμε Νατάσα έγινε η πρώτη σύσκεψη όσον αφορά για την σύσταση και ίδρυση της Περιφερειακής Ομοσπονδίας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης ΑΜΕΑ. Εγώ, όπως είπα και την ημέρα εκείνη, πως 22 του Ιούνιου γεννήθηκε ένα δευτεροβάθμιο όργανο σε επίπεδο Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης όσον αφορά για τα άτομα με αναπηρία, τις οικογένειές τους, τους γονείς με παιδιά αναπηρία και τους χρόνιους πάσχοντες. Εμείς ως πρωτοβάθμια σωματεία ανανομών, αναπεριφερειακές ενότητες, είμαστε τα διευθυντικά μέλη αυτής της ομοσπονδίας, όπως το Σωματείο Ατόμων με Αναπηρία Νομού Δράμας. Να πω πως έχει οριστεί, μιλάμε ήδη, και η προσωρινή διοίκηση, είναι 9 μελές το προσωρινό διοικητικό. Αποτελείται από 6 νομαρχιακά σωματεία από όλη την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και 3 γωνιακά σωματεία από όλη την περιφέρεια. Ήταν 9 τα ιδρυτικά μέλη. 9 σωματεία τα διευθυντικά μέλη της Περιφερειακής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Τώρα, να πούμε πως ο σκοπός και ο στόχος της Περιφερειακής Ομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης είναι η προάσπιση στα δίκαια δικαιώματα των ανθρώπων με αναπηρία σε επίπεδο περιφέρειας. Θα εκπροσωπείται, μιλάμε, η Ομοσπονδία Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ΑΜΕΑ σε όλα τα περιφερειακά συμβούλια, σε όλα τα δημοτικά συμβούλια και όπου στα κέντρα αποφάσεως που έχει σχέση με την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Εμείς ευελπιστούμε για ό,τι καλύτερο, είναι ένα σημαντικό όργανο, μιλάμε, στο αναπηρικό κίνημα και θα θέλαμε να κάνουμε έκκληση σε όλα τα σωματεία ατόμων με αναπηρία και σε όλη την περιφέρεια να γραφτούν, αφού είναι εντάξει τακτοποιημένα καταστατικά, μιλάμε, και γραφειοκρατικά, μπορούν να γραφτούν και μέλη. Εύχομαι σε όλους καλή επιτυχία και ό,τι καλύτερο στο θέμα αυτό. Και να μην ξεχάσω πως την ημέρα εκείνη παραβρέθηκε και ο νέος αντιπεριφερειάρχης Δράμας, ο κ. Αργύρης Πατακάκης. Πήρε το λόγο, ήταν ενημερωμένος στο θέμα της Περιφερειακής Ομοσπονδίας. Ανάφερε μερικά πράγματα ως Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας, το τι μπορεί να γίνει στο αναπηρικό κίνημα της Περιφέρειας. Και επίσης υποσχέθηκε κάποια πράγματα τα οποία θα βοηθήσει η Περιφέρεια στις δομές αυτές. Στον καθορισμό των δεξαμενών στην περιοχή της Αγίας Βαρβάρας προχώρησε σήμερα ο Σύλλογος Αυτοδιτών Δράμας σε μια δράση η οποία επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο και που συνδιοργανώνεται μαζί με το Δήμο της Δράμας.
Αναφερόμενο στην δράση αυτή, ο πρόεδρος του Συλλόγου Αυτοδητών Δράμας υπογραμμίζει πως θα πρέπει οι δραμηνοί να είναι περισσότερο προσεκτικοί στην καθαριότητα αυτού του παραδείσου που βρίσκεται στο κέντρο της πόλης. Ο Σύλλογος Αυτοδητών Δράμας σήμερα, σε συνεργασία μαζί με το Δήμο Δράμας, προβαίνει στην καθαριότητα των πηγών της Αγίας Βαρβάρας και του περιβάλλοντα χώρου μπροστά του καταστήματος στο Νησάκι, στην Ατλαντίδα, στο Ίδραμα, στη γέφυρα Ζόγκη μέχρι ενός σημείου προς το Αρκαδικό. Συμμετέχουμε σαν σύλλογο στα Ελευθέρια της Δράμας, σε αυτή τη μεγάλη γιορτή, την επική γιορτή της πόλης μας, θέλοντας κι εμείς από τη δικιά μας τη μεριά, από τη δικιά μας την ευθύνη, να καθαρίσουμε αυτό το κόσμο, αυτό το διαμάντι, μπορώ να πω, της πόλης μας, το οποίο πρέπει όχι μόνο εμείς, όλοι γενικά οι δραμηνοί πολίτες, να το έχουμε σε τέτοια κατάσταση που να το λυμπίζονται όλοι οι όμοροι νομοί και γενικά όλη η Ελλάδα, γιατί δεν πρέπει να το κρύψουμε, είναι ένας παράδεισος που δεν το έχει καμία πόλη. Σε όσες πόλεις τουλάχιστον έχω πάει στην Ελλάδα, στο κέντρο πόλης να υπάρχει τέτοιος παράδεισος, ένα διαμάντι θα το λέγα καθαρά. Και πρέπει να προσέχουμε, εμείς συμμετέχουμε βέβαια στην καθαριότητα ενεργά. Ο Σύλλογος κάθε φορά, δύο φορές το χρόνο, καθαρίζει τις πηγές και όλη αυτή την περιοχή. Αλλά θέλω να κάνω και μια παράκληση στους δραμηνούς πολίτες, και αυτοί από τη δικιά τους μεριά πρέπει να αγκαλιάσουν αυτή την περιοχή. Γιατί είναι περιοχή, δεν είναι του Δήμου Δράμας, είναι όλου του νομού της Δράμας. Είμαστε όλοι πολίτες, είναι σπίτι μας και πρέπει να προσέχουμε. Και ευελπιστώ κι εγώ κάποια στιγμή που θα έρθουμε να καθαρίσουμε την περιοχή με τα δίχτυα που έχουμε, με τα τσουβαλάκια, τα δίχτυωτά που τα γεμίζουμε, σχεδόν πάντοτε τα γεμίζουμε. Κάποια στιγμή να έρθει να βουτήξουμε, να έρθουμε για καθαρισμό και όπως άδεια τα βάλουμε, άδεια να τα βγάλουμε. Μεγάλη επιτυχία σημείωσαν οι εκδηλώσεις που διοργάνωσε ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αγίας Παρασκευής, ο Ορφέας. Οι εκδηλώσεις περιελάμβαναν την αναβίωση του Θρακιωτικού Γάμου, καθώς επίσης και την αναβίωση του Έθιμου του Κλείδωνα. Χορηγός επικοινωνίας ήταν η Αλφα Τηλεόραση. Θα παρακολουθήσετε σήμερα το Έθιμο του Άγιου Γιάννη του Κλείδωνα, το οποίο έθιμο για 13η συνεχή χρονιά καταβάλουμε μεγάλη προσπάθεια να παρουσιάσουμε όσο το δυνατόν με τον καλύτερο τρόπο και το πιο παραστατικό. Φέτος όμως, ταυτόχρονα με το έθιμο του Άι Γιάννη, του Κλείδωνα, θα προσπαθήσουμε με όσα μέσα διαθέτουμε να αναβιώσουμε και ένα άλλο έθιμο της Θράκης, τον Θρακιώτικο Γάμο. Είναι επιθυμία πολλών χρονών η αναβίωση αυτού του εθίμου, που πρώτη φορά προσπαθήσαμε να κάνουμε πραγματικότητα τη χρονιά που μας πέρασε. Όμως κατέστη αδύνατο λόγο καιρού, όπως θα θυμάστε. Φέτος ελπίζουμε να κάνουμε μια καλή προσπάθεια. Γι' αυτό το λόγο ζητάμε την κατανόηση και τη συμπάθειά σας για όλα όσα θα δείτε, γιατί μην ξεχνάτε πως όλοι εμείς που συμμετέχουμε είμαστε ερασιτέχνες του είδους. Ελπίζουμε να διασκεδάσετε κι εσείς όπως το διασκεδάσαμε κι εμείς στις πολύ ωραίες πρόβες μας. Πριν ξεκινήσουμε την εκδήλωσή μας, θα θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους πολιτιστικούς συλλόγους Αυλής Καβάλας, ο Προφήτης Ηλίας, με πρόεδρο τον Κόκκινο Κώστα, και τον Ποντιακό Σύλλογο Σιταγρών, ο Άγιος Ευγένιος ο Τραπεζούνιος, με πρόεδρο τον κύριο Ιωσήφιτη Γρηγόρη, που πλαισιώνουν την απόψινή βραδιά μας και που με μεγάλη προθυμία ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας. Το μουσικό σχήμα Διάβλος και συγκεκριμένα τους μουσικούς μας Τσενεκίδη Παναγιώτη, Ούτη και Τραγούδι, Κουσίουγλου Περικλή Λαούτο, Μπαξεβάνη Κώστα στο κλαρίνο, Τσεντεμεΐδη Ανέση στο βιολί και Τσεντεμεΐδη Γιάννη στα κρουστά. Το κανάλι Αλφα της Δράμας που καλύπτει την απόψινή μας εκδήλωση, τον Δήμο Δοξάτου και την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για την οικονομική ενίσχυση που μας παρήκαν, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε σε πέρας και αυτήν εδώ την παράσταση. Καλινίτσα στεκόντουσαν δύο κορίτσια,
και η ίδια στη μέση κράταγε το μπακύρι με το αμύλητο νερό στα χέρια της, σκεπασμένο καλά με το κόκκινο πανί. Όλη η γειτονιά κοιτούσε και καμάρωνε. Τα αγόρια της γειτονιάς τότε έκαναν πουμπί και τραγουδούσαν. Καλινίτσα στολισμένη 12 χρονών. 12 χρονών την πήρε ο Γιαννίτσαρος να την μάθει το δοξάρι, δράκον πόλεμο. Πάστα σύννεφαν πατούσε, κούρνιαζε. Καλινίτσα τον επαρακαλεί, μάθε μου Γιάννη το δοξάρι, δράκον πόλεμο. Πάνε εσύ με τα κορίτσια και τις έμορφες, σαν μάθω το δοξάρι, δράκον πόλεμο. Τριφερούτσκι κι ας τα σκοτωθώ. Και συμπλήρωναν. Πάμε να μάσουμε λουλούδια και αγριοστέφανα, να στεφανώσουμε το Γιάννο και τη Μαριγό. Η πομπή γυρνούσε από πόρτα σε πόρτα και μάζευε τα σημάδια. Στο τέλος πήγαιναν την Καλινίτσα στο σπίτι. Τα αγόρια περίμεναν πάλι απ' έξω και τα κορίτσια έμπαιναν να ξεντήσουν την ύφη. Έπαινε μία κοπέλα το μπακύρι και το έβγαζε στο μπαξέ να ξενυχτήσει κάτω από τα άστρα. Ύστερα η μάνα της Καλινίτσας φίλευε τα παιδιά και στο τέλος πήγαιναν σε ένα-ένα στο σπίτι τους. Έτσι λοιπόν αρχίζουν αυτά τα επιθαλάμια αρχαιοελληνικά έθιμα όπου βρίσκουν την εφαρμογή του ακόμη και σήμερα στον Εύρο. Το σόι του γαμπρού φεύγει από το σπίτι για να πάει στο σπίτι της νύφης όπου θα λάβει χώρα μία μυστικιστική τελετουργία. Είναι η γίκνα, το γίκνισμα ή ο κνάς, λέγεται σε άλλες περιοχές, όπου μετά θα χορευτεί το πρωτόψωμο. Το στολίσουν με κόκκινη κλωστή και θα το φωτίσουν με 3 κεριά. Έτσι λοιπόν, το φως και το κόκκινο θα είναι τα πρόδρομα στοιχεία όπου θα βοηθήσουν το ζευγάρι στον υπόλοιπο έγκαμο βίο τους. Αυτό όμως θα πρέπει να χορευτεί από όλες τις γυναίκες. Πρέπει να δοθεί πανηγυρικός χαρακτήρας. Γίκνα.
Συναυλία σύγχρονης μουσικής πραγματοποιήθηκε χθες το απόγευμα στον πεζόδρομο της Πλατείας Ελευθερίας στην πόλη της Δράμας. Την εκδήλωση διοργάνωσε η Modern Music.
Ευνοϊκές ρυθμίσεις για τους οφειλέτες του έχει ανακοινώσει ο Δήμος της Δράμας. Οι ρυθμίσεις αναφέρονται σε ληξιπρόθεσμες οφειλές. Έτσι λοιπόν, σύμφωνα με την ευνοϊκή διάταξη, οι ληξιπρόθεσμες οφειλές προς τους Δήμους δίνονται να ρυθμίζονται και να καταβάλλονται ως ακολούθως. Όσες ληξιπρόθεσμες οφειλές έχουν βεβαιωθεί ως 31 Δεκάτου του 2009, υπάγονται στις ρυθμίσεις των σχετικών διατάξεων του νόμου 3801 του 2009. Όσες ληξιπρόθεσμες οφειλές έχουν βεβαιωθεί από 1η-1η του 10, δίνονται να ρυθμίζονται ως ακολούθως. Εφάπαξ με απαλλαγή κατά ποσοστό 100% από τις κατακέδε προσαυξήσεις εκπρόθεσμης καταβολής και των προστήμων. Για οφειλές μέχρι 5.000 ευρώ σε 24 δόσεις με απαλλαγή κατά ποσοστό 80% από τις κατακέδε προσαυξήσεις εκπρόθεσμης καταβολής και των προστήμων και υπό την προϋπόθεση ότι κάθε δόση δεν θα είναι μικρότερη των 100 ευρώ. Για οφειλές από 5.001 ευρώ έως 10.000 σε 48 δόσεις με απαλλαγή κατά ποσοστό 50% από τις κατακέδε προσαυξήσεις εκπρόθεσμης καταβολής και των προστήμων. Για οφειλές από 10.001 ευρώ έως 20.000 ευρώ σε 72 δόσεις με απαλλαγή κατά ποσοστό 30% από τις κατακέδε προσαυξήσεις εκπρόθεσμης καταβολής και των προστήμων. Και πέμπτον, για οφειλές από 2.001 ευρώ και πάνω σε 100 δόσεις με απαλλαγή κατά ποσοστό 10% από τις κατακέδε προσαυξήσεις εκπρόθεσμης καταβολής και των προστήμων. Κατόπιν των ανωτέρων, καλούνται όλοι οι ενδιαφερόμενοι οφειλέτες να προσέλθουν στην οικονομική υπηρεσία του Δήμου της Δράμας που βρίσκεται στο ισόγειο του Δημαρχείου μέχρι και τις 14.08 του 14 κάθε εργάσιμη ημέρα και ώρα, προκειμένου να υποβάλουν τη σχετική αίτηση για τη ρύθμιση των οφειλών τους. Το Αθλητικό Κέντρο Γραχτίδη πραγματοποιείται η προημιτελική φάση του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Βόλεϊ Κορασίδων. Οι αγώνες είναι ενταγμένοι στο πρόγραμμα των Ελευθεριών της πόλης της Δράμας. Να περάσουμε για τη συνέχεια σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά στην πρόγνωση του αυριανού καιρού. Κάπου εδώ η ενημέρωσή σας από την Α τηλεόραση ολοκληρώθηκε. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.